Μουτρό! Έλουσα! Μπιμπιμπ! Νεκρός, νεκρός! Μέσα στον δρόμο παρόν, πέτανε drones απ' την ταράτσα μου. Αθήνα, Σύρια, Warzone. Είμαι πάντα στο home. Μέσα στον δρόμο παρόν, vagabond. Τζολ στη ράτσα μου. Αθήνα, Σύρια, Warzone. Είμαι πάντα στο home. Μέσα στον δρόμο παρόν, ο δικός σου μας το παίζε μάτσομα. Κατέληξε στο εκβιαστόν. Ξεπέρασε το πλαφόν, στα μάξι τρύπες απ' το σκορπιόν. Στο facebook έβαζε πένταγκον, μα τελικά φοράει καλτσόν. Δεν το κάνω να βγάλω λεφτά, δεν πουλάω τον τρόπο που ζω. 14 χρόνια ζω, με λερωμένα ευρώ. Δεν το κάνω να βγάλω λεφτά, δεν πουλάω τον τρόπο που ζω. Δεν το γράφω να παίξει σε μαγαζιά, ούτε σε ράδιο. Είναι απ' το δρόμο στον δρόμο θα... Αυτός γιατί έπαιζε. Ποιος έπαιζε έτσι ρε μαλάκα? Θα βάλω σερβερ μου παλάκι, στορκίζομαι. Μαλάκα με πάτησε ο άλλος, με έκανε VDM. Δεν θα ηρεμήσω, έχω μανίες, πίνω ζολόφτ. Είμαι πάντα στο home, μέσα στον δρόμο παρόν, πέτανε drones.